Σήμερα στην καταστροφική τεχνολογία θα δείτε πώς μπορείτε να βγάλετε φωτογραφία την επιφάνεια εργασίας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πατήσετε ένα κουμπί που βρίσκεται στο πληκτρολόγιο σας. Ονομάζεται Print Screen. Βρίσκεται συνήθως πάνω δεξιά στο πληκτρολόγιο. Είναι γραμμένο να πει RAW, TAF, Sigma, κεφαλαίο C αγγλικό και νη. Το πατάτε. Ανοίγετε τη ζωγραφική. Πατάτε ένα Ctrl και V ή Ω, αν το έχετε στα ελληνικά. Μετά πηγαίνετε εδώ πάνω. Διαλέγετε το μέρος που θέλετε να αποθηκευτεί. Και έχετε την εικόνα.